4, 3, 2, 1, go! Πάμε, 180 σανίδα. Πάμε. 4 αριστερή σανίδα και άλλα 100. Μέχρι πάνω σανίδα, μέχρι το άσπρο, πάτα. Πάνω στο άσπρο. 3 δεξιά φυλαγμένη με μην. 3 δεξιά φυλαγμένη με μην. 60. Κάνετε από κέντρο, σανίδα 40. 4 αριστερή σανίδα και άλλα 40. Σε 4 δεξιά φυλαγμένη που στο τέλος κλείνει. Εδώ. Κλείνει. Και 3 αριστερή. Και 120 κόφτα μετά να φύγουμε. Πάμε. 3 αριστερή στο δέντρο πάνω από μέσα. Και άλλα 80 μετά. 3 αριστερή. Άλλα 80. 4 δεξιά πατημένη. Και χάντα από κέντρο σανίδα και άλλα 60 γκάζια. Αυτά είναι 4 αριστερή και 4 αριστερή φυλαγμένη. Και χάνεται σε 4 δεξιά. 4 δεξιά φυλαγμένη εδώ. Πάμε 80 ανηφορικά να φύγουμε, ωραίος. Μπράβο. Χάνεται 3 αριστερή σανίδα και 80. Χάνεται από αριστερά σανίδα και άλλα 180. Και ξαναχάνεται και άλλα 200 κατηφορικά. Πατάς. Και στο τέλος ως πηδάει για 3 δεξιά φυλαγμένη. Κάτω είναι. Εδώ είναι το πήδημα, 3 δεξιά φυλαγμένη. Καλά έκανε. 40. 3 δεξιά με σως με μην. Και 3 αριστερή από μέσα με φρένα. 3 αριστερή κατηφορική και 3 δεξιά. 80 κατηφορικά. 3 δεξιά. 3 δεξιά φυλαγμένη, 22 αριστερή στην παριέρα. 3 δεξιά σανίδα, 80 κατηφορικά. Χάνεται σε 4 δεξιά από κέντρο. 4 είναι, πάμε. Πηδάει 80 και 3 αριστερή. 80. 3 αριστερή. 80. 4 αριστερή απ' έξω. Και 120. Πάμε. 120. Και στο χάσιμο φρένα 2 δεξιά, κόψε. Φρένα 2 δεξιά, γυρίζει εδώ. Γυρίζει. 22 αριστερή με μην. Και κακό, μείνε δεξιά. Μείνε δεξιά. Πάμε. Το γαμημένο. Πάμε. 4 αριστερή μεγάλης διάρκειας. Και 80. Στο δεντράκι εδώ είναι 4 αριστερή και 80. Και χάνεται σε 3 δεξιά μπούκα. 3 δεξιά μπούκα. 60. 3 δεξιά. Και από αριστερά για 2 δεξιά. 2 δεξιά. Σε 2 αριστερή από μέσα. Και 2 δεξιά διαρκείας. 2 δεξιά διαρκείας. 3 δεξιά. 60 για 3 αριστερή από μέσα. Και 180 ίσια βλέπεις. Πάμε κάτω. Μετά το πορτοκαλί στο δέντρο είναι 4 αριστερή. Και 60. Και 4 αριστερή πάλι και 120. 120 πάμε. Στο χάσιμο από αριστερά σως για 3 δεξιά από μέσα. Κόψε. 3 δεξιά από μέσα και 100. Γκάζια. Χάνεται. Σως φρένα 2 αριστερή φυλαγμένη από μέσα. 40. Για 2 αριστερή μεγάλης διάρκειας που γυρίζει. Μεγάλης διάρκειας που γυρίζει. 2-1 δεξιά εδώ. Γκάζια. Αυτό είναι. 42 δεξιά στο δέντρο. 60 κατηφορικά. 3 αριστερή μεγάλης διάρκειας. Για 80 μέτρα ταξίδεψε. 60. Χάνεται από κέντρο και 20. Και σως φρένα για 2 αριστερή από μέσα στο μπέρπ κάτω, θυμίσου. Στο μπέρπ 2 αριστερή από μέσα. 80 κόφτα. Μέχρι κάτω στο δέντρο για 2 δεξιά με μην. 2 δεξιά μην. 20. Άστο να φύγει. 20. Χάνεται από αριστερά και μείνε. Για 2 δεξιά προσοχής και 2 αριστερή μετά. 2 δεξιά προσοχής, 2 αριστερή. 60.
Δύο αριστερή μεγάλης διάρκειας είναι κάτω. Για 80 μέτρα ταξιδεύεις. Και μετά φρένα για δύο δεξιά, γυρίζει με μην. Γυρίζει με μην. Γκάζια. Ναι, πάμε. 22 αριστερή από μέσα μεγάλης διαρκείας. Σε δύο δεξιά μετά μπούκα στο δέντρο. Δύο δεξιά μπούκα. 60. Κάτω από κέντρο και φρένα. Για δύο αριστερή διαρκεία στο στενό. Δύο αριστερή διαρκεία είναι εδώ. Και ίσια και 40 για δύο δεξιά προσοχής. Ίσια 40, δύο δεξιά προσοχής και δύο δεξιά κάτω με μην που γυρίζει. Δύο δεξιά με μην γυρίζει εδώ. Δύο αριστερή φυλαγμένη και δύο δεξιά προσοχής. Μωρό. Φύγαμε. Κάνετε κατηφορικά, δύο δεξιά στο κακό και δύο αριστερή μετά. Δύο δεξιά στο κακό, μπράβο, κοίτα μωρά. Ανοιχτά από αριστερά, ωραίος, μπράβο, πάμε. Δύο αριστερή και μείνε για δύο δεξιά στο δέντρο. Δύο δεξιά στο δέντρο. Δύο αριστερή, 20, δύο αριστερή πάλι. Για δύο δεξιά στο δέντρο κατηφορική. Τρία αριστερή και 40. Και μετά πρόσχετο στο βράχο πούλα το από μέσα. Στο βράχο πούλα το από μέσα. Ίσια και 60 γκάζια. Ίσια 60, δύο δεξιά στο στενό. Και 40 σως για δύο δεξιά. Σε δύο αριστερή και δύο δεξιά γυρίζει, είναι μαζί όλα. Δύο αριστερή και δύο δεξιά γυρίζει εδώ. 43 αριστερή και 80. Και σως φρένα για δύο δεξιά φυλαγμένη. Σε δύο αριστερή από μέσα. Δύο αριστερή από μέσα. 20, δύο δεξιά γυρίζει. Δύο δεξιά γυρίζει. Δύο αριστερή διαρκείας. Και μετά δύο αριστερή προσοχής. Διαρκείας. Δύο αριστερή προσοχής. Σε δύο δεξιά στο στενό και 20 και ίσια. 40, δύο αριστερή κάτω στο δέντρο που κλείνει στο δεντράκι. Δύο αριστερή κλείνει στο δεντράκι. 22 αριστερή μετά διαρκείας. Καμότο. Διαρκείας 30. Τρία δεξιά στο δέντρο 20. Κάτω δύο δεξιά γυρίζει. Γυρίζει. 80 βλέπεις. Δευτέρα ρε. 4 δεξιά κατηφορική. Τρίτη. 80 κατηφορικά και φρένα για δύο δεξιά από μέσα κάτω. 80 κόφτα. Τρία αριστερή στο δέντρο και τρία δεξιά μετά. Και τρία δεξιά. 80 κόφτα μετά. Χάνετε και τρία δεξιά προσοχή στο δέντρο. Χάνετε τρία δεξιά προσοχή στο δέντρο. Και ίσια για 4 αριστερή γκάζ για τέταρτη. 4 αριστερή και 120 πάμε μέχρι κάτω. Στο στενό σως πηδάει για 3 αριστερή από μέσα. Κόψε λίγο πηδάει για 3 αριστερή από μέσα. Κόψε. Αυτό είναι. 80 κόφτα. Κάτω από κέντρο πηδάει. Και μετά είναι 3 δεξιά. 3 δεξιά και 60 στην ελιά είναι 3 αριστερή. Και σως στο στενό κόψε. 40 για 2 δεξιά. Κόψε 40 κατηφορικά για 2 δεξιά. 80 στο στενό σως. 3 δεξιά φυλαγμένη σε 3 αριστερή από μέσα. 3 αριστερή από μέσα. 40 κάτω στα κόκκινα. Πάμε στην ελιά 3 αριστερή και μόλις τελείωσες. Τερμάτισες. Τέλος. Τέλος. Ακούγομαι. Δεν ακούω τα αρχίδια. Μια χαρά ήμουνα. Δεν ακούω γάμο το τίποτα. Δεν σε έχασα πουθενά. Άμα δεν ακούω τη φωνή μου, δεν ξέρω αν τα λέω σωστά ρε φίλε. Όχι, όλα τέλεια. Ωραία, αυτό είναι καλό.